Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, κυρίες και κύριοι αγαπητοί συνδημότες μου, σας καλησπερίζω και με τα λόγου γνώσεως και μεγάλης ευθύνης ανοίγω μια διαδικασία παρόμοια της οποίας εγώ τουλάχιστον δεν θυμούμαι να έχει συντελεστεί μέχρι σήμερα στο Δήμο μας, αλλά πιστεύω και σε πολλούς άλλους Δήμους. Ανοίγω μια διαδικασία και παράλληλα κλείνει οριστικά ένας κύκλος με πολύ συγκεκριμένο πολιτικό χαρακτηριστικό για το Δήμο μας. Η Δημοτική Αρχή, η οποία περιχαρακωμένη και με κλειστά βιβλία ορίζει τις τύχες, τους τόπους μας και το Δημοτό μας, αποτελεί παρελθόν. Η Δημοτική Αρχή που πολιτικολογεί χωρίς κατατεθειμένα στοιχεία και αποδείξεις, αποτελεί παρελθόν. Η Δημοτική Αρχή που αυτοσχεδιάζει χωρίς να αποδίδει λογαριασμό σε κανένα, αποτελεί παρελθόν. Η Δημοτική Αρχή που ερήμην κάθε δημοκρατικής συμμετοχικής διαδικασίας παραβιάζει αρχές και λειτουργίες, αποτελεί παρελθόν. Η Δημοτική Αρχή που υλοποιεί βάση σχεδιασμού, όχι βάση σχεδιασμού, αλλά παρακινούμενοι από ένα άκρατο μεγαλοειδεασμό επιζήμιο για τον τόπο, αποτελεί παρελθόν. Η Δημοτική Αρχή της εύκολης λύσης, του εύκολου ξοδέματος από τα ταμεία του Δήμου, αποτελεί επίσης παρελθόν. Η σημερινή διαδικασία, για την οποία θα ήθελα να έβαζα ένα τίτλο «Ανοίγουμε τους λογαριασμούς μας», αποτελεί καταρχήν μια πάγια, ίσως μια κυρίαρχη προγραμματική μας δέσμευση απέναντι στους πολίτες, στους δημότες μας. Πρόκειται συνεπώς για την εκτέλεση μιας λαϊκής εντολής. Πού ακουμπάει αυτή η δέσμευση και πού πηγάζει αυτή η εντολή? Είναι σαφές και μέσα από την πολιτική μας διαδρομή και μέσα από την πολιτική μας κουλτούρα ότι αυτή η δέσμευση δεν ακουμπάει σε ουδέμια διάθεση τιμωρίας και εκδίκησης. Εμείς περισσότερο από τον καθένα, και αυτό το αποδείξαμε και προεκλογικά, δεν αντλούμε το λόγο της ύπαρξης μέσα από διαδικασίες σπήλωσης και εκδίκησης. Η πολιτική μας ηθική μας απαγορεύει τέτοιους δρόμους, τέτοιες κίτρινες διαδρομές. Το αντίθετο, μας επιβάλλει πάντα και μόνο τη χρήση του ορθού πολιτικού λόγου, της ορθής πολιτικής τεκμηρίωσης. Είναι επίσης εξακριβωμένο και πολιτικά αποδεδειγμένο ότι η σημερινή διαδικασία δεν αποτελεί κανενός είδους εύκολο άλοθη που θα μπορούσε να χρησιμοποιήσουμε την επόμενη μέρα για να δηλώσουμε αδυναμία υλοποίησης για παραβολή ενός έργου. Ξεκαθαρίζω με απόλυτη συνείδηση απέναντι στους πολίτες μας, αλλά και σε όλους εσάς, τους ερετούς, τους εκλεγμένους, του νέου διευρυμένου Δήμου, ότι η κίτρινη ζώνη της τιμωρίας ή η γκρίζα ζώνη του άλοθη δεν υπήρξαν ποτέ και δεν θα γίνουν ποτέ ούτε πολιτικές μας επιλογές, ούτε πολιτικά προσχήματα, ούτε πολιτικά επιχειρήματα. Κυρίες και κύριοι, είχαμε διαγνώσει πολύ καιρό πριν, ακόμη από καιρό που ήταν παχές οι αγελάδες, ότι με μαθηματική ακρίβεια οι αλόγιστες αποφάσεις, οι άσκοπες και υπέρογες δαπάνες, οι υπερκοστολογήσεις των έργων, η νοοτροπία του ξοδεύουμε σήμερα γιατί έχουμε, χωρίς πρόβλεψη για το μέλλον, η λογική του στείνουμε ένα έργο χωρίς επιχειρηματικό πλάνο, η φιλοσοφία του τυχαίου και του αποσπασματικού, η πρακτική του κοινωνικοποιώ τις ζημιές αφού δεν έχω προβλέψει για κέρδη, θα οδηγούσε σε καταστροφικές συνέπειες. Και είναι αυτός ο λόγος που μιλήσαμε για ένα άλλο μοντέλο διοίκησης. Επειδή προβλέπαμε ότι αυτός ο ιστορικός και πολιτικός κύκλος για την τοπική αυτοδιοίκηση έκλεισε ανεπιστρεπτή, αφήνοντας μόνο σοβαρότατα προβλήματα.
Αυτό που κάνουμε σήμερα για το παρελθόν είναι η βάση ελέγχου ενδελεχούς απολογισμού έως του τελευταίου ευρώ που θεσμοθετούμε για την παρούσα Δημοτική Αρχή και για εμάς τους ίδιους. Καλές οι μεγάλες κουβέντες, οι καλές προθέσεις, αλλά εμείς δεν μένουμε σε αυτά. Θεσμοθετούμε τον έλεγχο και την απόδοση λογαριασμού. Ως Δημοτική Αρχή, με το βλέμμα στο παρόν, γνωρίζουμε ότι κανένα παρελθόν δεν είναι ξένο με το σήμερα. Ως Δημοτική Αρχή, με το βλέμμα στο μέλλον, γνωρίζουμε ότι με υλικά του σήμερα θα οικοδομήσουμε ένα υγιές αύριο. Αυτά έχουμε. Σε πολιτικό επίπεδο, αυτή είναι η ύπαρξη, η δέσμευσή μας. Και όπως προανέφερα, αυτή η δέσμευση στις εκλογές έγινε λαϊκή εντολή. Και αυτή η λαϊκή εντολή δεν την κοιτάμε αμήχανη και άπραγη. Τη μετοσιώνουμε σε πράξη. Πράξη που αποκτά το δημοκρατικό απαραβίαστο δικαίωμα. Οι πολίτες να μάθουν πώς και γιατί παρήχθη αυτή η κατάσταση στο σύνολο των δραστηριοτήτων του Δήμου μας. Πράξη δεύτερη, που συντελείται όχι και κλεισμένων των θυρών, με πολλά αποσιωπητικά και ερωτηματικά, αλλά με την εμπλοκή της τοπικής κοινωνίας, ανοιχτά και δημόσια. Πράξη τρίτη, που κατοχυρώνει μια τελείως διαφορετική σχέση με την τοπική κοινωνία, μια σχέση εμπιστοσύνης, ελέγχου και διαφάνειας. Πράξη τέταρτη, που εμπεδώνει τη γνώση, γιατί θεωρούμε ότι η ολοκληρωμένη και απόλυτη γνώση των πολιτών είναι η φύτρα της προόδου των κοινωνιών. Αυτά είναι τα πολιτικά μας εργαλεία. Αυτά είναι τα στέρεα υλικά. Η αλήθεια, η δημοκρατία, η εμπιστοσύνη, ο έλεγχος, η γνώση. Και κάτι ακόμη. Όπως θα διαπιστώσετε ευθύς παρακάτω, μαζί με όλα αυτά, η πρόταση. Η συνολική πρόταση που διατυπώνουμε για τη φυγή προς τα εμπρός. Με λίγα λόγια, ανακαλύπτουμε την αλήθεια, εδραιώνουμε τη γνώση και την εμπιστοσύνη και σχεδιάζουμε το αύριο. Θέλω εδώ να ξεκινήσω με μερικά οικονομικά στοιχεία, ελπίζω να μην σας κουράσω, που αφορούν την τουριστική Λουτρακίου ΑΕ. Κυρίες και κύριοι, το νέο Διοικητικό Συμβούλιο με τη νέα Δημοτική Αρχή στην τουριστική Λουτρακίου ΑΕ έγινε στις 19 Πρώτου του 2011. Θα σας θυμίσω, οι παλιοί το ξέρουν πολύ καλά, δεν θέλω να σας κουράσω βέβαια, ότι η εταιρεία αυτή, η οποία ξεκίνησε ως ΑΤΕΚ, κατόπιν ΔΑΕΤ και σήμερα Λουτράκι ΑΕ, συμμετέχει με μια άλλη ανώνυμη εταιρεία, την Club Hotel Casino Λουτράκι, σε μια κοινοπραξία όπου εκεί έχει δοθεί η άδεια λειτουργίας του καζίνο, με αντίστοιχες υποχρεώσεις. Στις 19 λοιπόν Πρώτου συστήθηκε το νέο Διοικητικό Συμβούλιο, όπου η απόφασή μας ήταν να συμμετέχουν όλες οι πολιτικές παρατάξεις. Και αυτό έγινε, με τους αρχηγούς τους. Συμμετέχει δηλαδή στο νέο Διοικητικό Συμβούλιο της εταιρείας, τόσο εγώ ως Δήμαρχος και πρόεδρος της εταιρείας, τόσο ο κύριος Γιώνης, όσο ο κύριος Παύλου, όσο ο κύριος Πετρίτσης. Ουσιαστικά ξεκινήσαμε με αυτή μας την απόφαση το πρώτο άνοιγμα αυτής της εταιρείας, που όλοι οι δημότες, οι πολίτες νιώθουν ότι εκεί έχει πέσει ένα πέπλο, ένα σκοτεινό πέπλο. Και εκεί δεν αγγίζουμε, διότι τα πράγματα είναι κάπως διαφορετικά, διότι είναι μια ανώνυμη εταιρεία. Τι συνέβη λοιπόν και τι παραλάβαμε στις 19 Πρώτου στην εταιρεία αυτή? Το ταμείο της εταιρείας ήταν 176.000, συγχωρέστε με, τα διαβάζω από μέσα, 309,11 ευρώ. Υπάρχει, θα σας μιλήσω παρακάτω, ένας δεσμευμένος λογαριασμός, ένας λογαριασμός που εκεί υπάρχουν κάποια χρήματα τα οποία δεν μπορούμε να τα πάρουμε, και αυτός ο λογαριασμός είχε 1.555.206,71 ευρώ. Οι υποχρεώσεις της εταιρείας προς τρίτους ήταν με τιμολόγια, τιμολογημένες υποχρεώσεις, 3.662.000
και 85 ευρώ. Και μη τιμολογημένα, αλλά υποχρεώσεις που πήγασαν από συμβάσεις σε συνέχεια ήταν 2.529.221 και 58. Σε σύνολο, οι υποχρεώσεις της εταιρείας προς τρίτους ήταν 6.191.353 και 43. Συνοπτικά σας λέω λοιπόν ότι η εταιρεία είχε στο ταμείο της 176.000, δεσμευμένα 1.565.000 και όφιλε 6.191.000. Συγκρατήστε αυτά τα νούμερα πολύ σημαντικά. Ουσιαστικά οι οφειλές της εταιρείας ήταν για δύο έργα, στα οποία θέλω να σας μιλήσω για αυτά. Το ένα αφορά το ΣΠΑ, το νέο ιδεοθεραπευτήριο, και το άλλο αφορά το οικοδομικό τετράγωνο, το Μικροτάφ 54, εδώ απέναντι στο κτέλ. Θα ήθελα για τα δύο αυτά έργα επίσης να σας δώσω δύο στοιχεία. Όσο αφορά το ΣΠΑ, το ΣΠΑ δημοκρατήθηκε το 2006 επί δημαρχίας του κ. Παύλου με αρχικό ποσό δημοπράτησης, με ΦΠΑ είναι αυτά τα ποσά που σας λέω, 11.411.634 ευρώ. Κατέληξε με το ΦΠΑ σε 19.961.485 ευρώ και 81. Στις 19 Πρώτου που αναλάβαμε την εταιρεία, η υποχρέωσή μας προς τον εργολάβο του ΣΠΑ ήταν 5.352.143 και 84 ευρώ. Και θέλω να σας πω εδώ ότι σε συμφωνία με τον εργολάβο καταφέραμε μέχρι σήμερα στο διάστημα αυτό να του έχουμε δώσει 266.000 ευρώ. Που σημαίνει ότι το νέο υπόλοιπο της εταιρείας προς τον συγκεκριμένο εργολάβο είναι 5.086.143 και 84 ευρώ. Συγχωρέστε με, πρέπει να τα πω τα νούμερα, μπορεί να σας κουράσω, αλλά νομίζω είναι αναγκαίο. Επιτέλους να ακουστούν. Όσο αφορά το Μικροτάφ 54, επίσης δημοκρατήθηκε και αυτό το 2006 επί δημαρχίας του κ. Παύλου, με αρχικό ποσό 636.352 και 50 ευρώ. Και κατέληξε στην τελική, μαζί με μια συμπληρωματική σύμβαση, σε 1.494.154,40 ευρώ. Η σημερινή, στις 19 Πρώτου που αναλάβαμε την εταιρεία, το υπόλοιπο προς τον εργολάβο του συγκεκριμένου έργου ήταν 714.764 και 40 ευρώ. Καταφέραμε μέχρι σήμερα να δώσουμε 176.679 και 25 ευρώ, και άρα σήμερα η οφειλή της εταιρείας προς το συγκεκριμένο εργολάβο είναι 538.085 και 15 ευρώ. Ποια ήταν η χειρότερη στιγμή? Όπως σας είπα, το ταμείο της εταιρείας στις 19 Πρώτου είχε μετρητά 176.000. Όμως, στις 11 Δευτέρου, το ταμείο της εταιρείας είχε μόνο 18.962 ευρώ, διότι είχε προηγηθεί η πληρωμή των εργαζομένων της εταιρείας, και έτσι λοιπόν οι 176.000 κατέληξαν να είναι μόνο 18.000 και το δεσμευμένο ποσό στην τράπεζα, στον ειδικό αυτό λογαριασμό, να έχει πάει στα 2.294.973 και 71 ευρώ. Τι συνέβη λοιπόν εδώ και τι σημαίνει δεσμευμένος λογαριασμός? Η ΔΑΕΤ ΑΕ το 2008 προέβη σε έναν δανεισμό. Δανείστηκε λοιπόν η εταιρεία μας 7 εκατομμύρια ευρώ από την Εθνική Τράπεζα. Με μία, βέβαια το θέμα πέρασε στο Δημοτικό Συμβούλιο, με όχι ομόφωνα αλλά με πλειοψηφία, δεν πέρασε η πρόταση. Νομίζω ήταν αρνητική ο κύριος Παύλου, ο κύριος Πρωτονετάριος και η κυρία Κούκουμα, αν δεν κάνω λάθος. Και είναι διαρευνηταίο, αγαπητοί μου φίλοι, εάν σε αυτή τη συνεδρίαση, εδώ ζητάω και τη συνδρομή των συναδέλφων που ήταν τότε, ήρθε ποτέ σε συζήτηση η ενεχειρίαση του δανείου.